Νίκο, επίσημα τα αποτελέσματα αυτά. Επίσημα στο 12% και φαίνεται ότι οι 8 προεκλογικές ομιλίες του Ερντογάν τις 2 τελευταίες μέρες έφεραν αποτέλεσμα και ο Μπιναλί Γιλντιρίμ, ο υποψήφιός του στην Κωνσταντινούπολη, προηγείται με 52,5%, 44,7% έχει ο εκλεκτός των Κιλιτζντάρογλου Αξενέρ, ο Ιμάμογλου. Έχει πολύ δρόμο ακόμα. Έχουμε συνηθίσει σε άλλες εκλογικές αναμετρήσεις να μπαίνουν αποτελέσματα τα οποία συνήθως ευνοούν το Ρεζέπ Ταγγίπ Ερντογάν. Θα περιμένουμε, από ό,τι φαίνεται, οι επόμενες ώρες θα είναι κρίσιμες. Πάμε να δούμε την Άγκυρα, όπου οι δημοσκοπήσεις έδιναν το απόλυτο ντέρμπι. Και εδώ, από ό,τι φαίνεται, στο 12% διαψεύδεται αυτό το ντέρμπι. Ακριβώς, Νίκο, είμαστε στην Άγκυρα, 53,9% ο εκλεκτός του Ερντογάν. Εδώ λοιπόν έχουμε την έκπληξη, γιατί ο Γιαβάς, ο υποψήφιος της αντιπολίτευσης του Κιλιτζντάρογλου και της Αξενέρ, ήταν το φαβορί σε όλες τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, με 2 και 3 μονάδες μπροστά, και τον βλέπουμε αυτή τη στιγμή γύρω στις 12 μονάδες πίσω. Όπως είπαμε όμως, είναι πάρα πολύ νωρίς και αυτά που βλέπουμε εδώ είναι τα πρώτα αποτελέσματα. Τα πάντα μπορεί να αλλάξουν. Ακριβώς, γιατί στο 12% δεν ξέρουμε τι ενσωματώνονται, ποια είναι τα στοιχεία, ποια είναι τα δεδομένα τα οποία τροφοδοτούν τους υπολογιστές του Υπουργείου Εσωτερικών. Πάμε στη Σμύρνη, όπου αλλάζουν τα δεδομένα. Δεν την είχε τη Σμύρνη ο Ερντογάν. Εδώ φαίνεται μια θηριώδης διαφορά στα πρώτα. Ούτως ή άλλως, εδώ τα πράγματα, είμαστε στα μικρασιατικά παράλια, είμαστε στην Δυτική Τουρκία, είναι δύσκολα τα πράγματα για τον Ερντογάν. Εδώ λοιπόν βλέπουμε μια διαφορά 20 περίπου μονάδες, παρότι κατέβασε ένα πολύ δυνατό όνομα στον Δήμο της Σμύρνης, τον πρώην Υπουργό Οικονομίας, τον Ζεμπέκη, ο Ερντογάν χάνει με 20 μονάδες διαφορά. Λέω, γιατί θα έχουμε στη δυνατότητα και στη διάρκεια του δελτίου να δούμε και άλλα αποτελέσματα. Λέω ότι ήταν μια επεισοδιακή, βεβαίως, ήταν επεισοδιακή εκλογική διαδικασία. Για την Κωνσταντινούπολη καίγεται ο Ερντογάν. Είναι η πόλη η οποία τον ανέδειξε. Μια πόλη με 10 εκατομμύρια ψηφοφόρους, 17 εκατομμύρια πληθυσμό. Και είναι η πόλη που σημειολογικά είναι αυτή που θα τον κάνει να αισθάνεται ισχυρός. Είναι η πρωτεύουσα της Τουρκίας, είναι εκεί που γίνονται όλα, είναι εκεί που το 1994 κέρδισε τον Δήμο και άρχισε την μεγάλη του πολιτική καριέρα ο Ερντογάν. Θα τα πούμε και στην συνέχεια, διότι, κυρίες και κύριοι, να έρθουμε στο τι προηγήθηκε τις ώρες, την ώρα της ψηφοφορίας. Να πούμε το ότι έχουμε 4 νεκρούς αυτή τη στιγμή. Οι τραυματίες ξεπερνούν τους 60 σε συγκρούσεις που έχουν γίνει. Έχουμε απελάσεις και έχουμε και συλλήψεις, απελάσεις ανταποκριτών και έχουμε και παρατηρητών. Έχουμε συλλήψεις, ενώ καταγγέλλονται και από το Φιλοκουρδικό κόμμα συλλήψεις που έγιναν, ούτως ώστε κάποιοι που ήταν επικεφαλείς να μην ψηφίσουν. Να δούμε το ρεπορτάζ τι έγινε από νωρίς το πρωί. Με 4 νεκρούς και τουλάχιστον 60 τραυματίες έκλεισαν οι κάλπες στην Τουρκία για τις δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Στην πόλη Μαλάτια, ένας άνδρας άνοιξε πυρ μέσα σε εκλογικό κέντρο και σκότωσε 2 ανθρώπους οπαδούς του αντιπολιτευόμενου Ισλαμικού κόμματος. Οι αρχές συνέλαβαν το δράστη. Ama daha sonra Malatya ve Türkiye'deki olay gerçekten bizleri üzdü. Böyle bir durumun olmaması gerekirdi. Bunun üstü örtülmemeli. Bu hadise bir cinayettir. Τουλάχιστον 2 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους λίγο πριν ανοίξουν οι κάλπες, σύμφωνα με το Υπουργείο Εσωτερικών. Άγριες συμπλοκές σημειώθηκαν στις πόλεις Άδανα, Μάρτιν και Διάρμπακυρ. Με πέτρες και ξύλα, οι ψηφοφόροι συγκρούστηκαν στις ανατολικές επαρχίες. Δεκάδες άνθρωποι τραυματίστηκαν. Στην Κωνσταντινούπολη, καυγάς μεταξύ κοινοταρχών έληξε με την σύλληψη 10 ανδρών. Οι πολιτικοί ηγέτες άσκησαν το εκλογικό τους δικαίωμα σε Άγκυρα και Κωνσταντινούπολη. Yerel seçimlerin inanıyorum ki merkezi sisteme de 1 Nisan'dan itibaren çok daha büyük güç katacaktır. Hareketli, tırnak içi hareketli bir seçim kampanyası dönemi geçirdik. Εκατομμύρια πολίτες ψήφισαν σε 81 πόλεις. Ερντογάν και αντιπολίτευση έδωσαν χαρακτήρα προεδρικών εκλογών στην αναμέτρηση. Değişim için hız vermedi. Bu kadar ciddi bir ekonomik krizin ortasından çıkmış bir ülkenin artık seçmenin tercihlerini veyahut da şikayetini sandığa yansıtması gerektiğini düşünüyorum. Την ίδια ώρα, το Φιλοκουρδικό κόμμα κατήγγειλε ότι η παραμονή των εκλογών η τουρκική αστυνομία προέβη σε εκατοντάδες προσαγωγές και συλλήψεις μελών του κόμματός του.